παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η προεργασία στη βαφή. Είναι το α και το ω. Την αφαίρεση του χρώματος, το στοκάρισμα κτλ. Όπως μια γυναίκα, πίστεψέ με, το ίδιο πράγμα κάνουμε. Αφαίρεση χρώματος, μετά στοκάρουμε, ξέρεις, βάζουμε το αστάρι. Είναι η ίδια διαδικασία όπως και το γυναικείο μακιγιάζ. Είναι το Give It Life Color Talk Show, όπου γνωρίζουμε ανθρώπους που μας λένε ιστορίες για χρώματα και αυτοκίνητα. Αυτή τη φορά, ο καλεσμένος μας ξέρει τη δουλειά καλά. Από πρώτο χέρι. Και από δεύτερο. Και από τρίτο. Έχουμε μαζί μας το Λευτέρη Καλλιοτζή. Γεια σας. Γεια σου, Λευτέρη. Ο οποίος είναι βαφέας ή TikToker. Τι από τα δύο είσαι? Μίλησέ μου λίγο για σένα. Είμαι βαφέας αυτοκινήτων. Κάνω το TikTok από χόμπι. Μ' αρέσει το να δείχνω τη δουλειά μου και την ποιότητά της. Πού είναι η βάση σου, πού είναι η έδρα σου? Στη Μυτιλήνη, στη Λέσβο. Εκεί. Εκεί. Έχεις το συνεργείο? Έχω συνεργείο αυτοκινήτων, ναι. Βαφείο αυτοκινήτων συγκεκριμένα. Και τι αυτοκίνητα βάφεις? Τα καθημερινά απλά αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στο νησί. Και που παθαίνουν ζημιές. Εννοείται, ναι. Και έρχονται σε σένα για να βρούνε την αρχική τους μορφή. Ναι. Εσύ προσωπικά πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με αυτό? Εγώ ξεκίνησα από τα 10 μου, από το συνεργείο του πατέρα μου. Με έπαιρνε μαζί του τα καλοκαίρια, ασχολήθηκα εκεί όσο μπορώ να ασχοληθώ, με την αρχή με σκούπισμα και μετά σιγά σιγά παραπάνω. Πήγα νυχτερινό γυμνάσιο για να μπορώ να δουλεύω το πρωί και να είμαι μαζί με τον πατέρα μου. Μετά πήγα ο ΑΕΔ για να μπορέσω να πάρω την άσκηση επαγγέλματος και ξεκίνησα από το 2006 με έναρξη κανονικά. Με δικό μου συνεργείο, στο όνομά μου, ναι, κανονικά. Ναι, αλλά τι ήταν αυτό το κλικ? Ήτανε στο επέβαλο μπαμπάς ή ήταν δική σου επιλογή? Ήταν αυτό που σου έκανε κλικ στο να επιλέξεις αυτή τη δουλειά? Ερωτεύτηκα αυτή τη δουλειά λόγω του χρώματος. Δηλαδή? Μ' αρέσει πάρα πολύ το χρώμα, το αποτέλεσμα, το ότι μπορείς ένα αυτοκίνητο να το φτιάξεις, να το αναγεννήσεις και το τελικό είναι το πώς θα δεις το τελικό αποτέλεσμα δηλαδή. Τι είναι στο τελικό αποτέλεσμα αυτό που θα σε συνεπάρει και θα πεις η δουλειά που έκανα ήταν πάρα πολύ καλή? Η γυαλάδα του πάνω απ' όλα και σίγουρα το φινίρισμα. Ποια είναι για σένα τα δύσκολα χρώματα ή τα εύκολα χρώματα? Είναι σχετικό δύσκολο. Το δύσκολο με το εύκολο χρώμα είναι σχετικό. Σίγουρα πρέπει να έχεις τις γνώσεις που απαιτείται για να βάψεις, είτε είναι αυτό τριπλής, μια δύσκολη βαφή, είτε ένα κίτρινο, ας πούμε, που έχουμε και απέναντί μας, που έχει και αυτό τη δυσκολία του. Το απλά απέναντί μας είναι η Μουρθιελάγκο, εννοεί. Ναι. Αυτό είναι το απλό απέναντί μας. Έχει δυσκολία και στην οδήγηση, όχι μόνο στο χρώμα. Έτσι ακριβώς. Μπορεί να έχεις από τη μία ένα χρώμα το οποίο έχει πολλές χρωστικές μέσα και άλλη τεχνική και ένα χρώμα το οποίο είναι απλό, ας το πούμε, και έχει και αυτό τη δυσκολία του. Για να μπορέσεις να το πετύχεις και να πετύχεις την απόχρωση. Όταν βάφεις μεμονωμένα κομμάτια, το να μπορέσεις να το κάνεις το ίδιο με το υπόλοιπο. Να κάνεις την τεχνική αυτή, την οφθαλμαπάτη, που θα μπορέσεις να μην φαίνεται αυτό που έκανες. Και πώς αντιμετωπίζεις τη σύγχρονη πρόκληση που οι αυτοκινητοβιομηχανίες για τον ανταγωνισμό βγάζουν διαρκώς καινούριες αποχρώσεις και που δεν υπάρχουν, που δεν υπήρχαν από το παρελθόν, και έτσι εσείς έρχεστε αντιμέτωποι με αυτό το θέμα? Πώς το αντιμετωπίζεις? Σίγουρα υπάρχει εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Έρχονται τεχνικοί από την εταιρεία, μας δείχνουν τις εφαρμογές και εμείς ακολουθούμε τις οδηγίες τους. Ναι. Πέρα από το πώς γίνεται η διαδικασία, ναι. Τι είναι αυτό που εσύ κάνεις για να φέρεις την απόχρωση κοντά στην αρχική, στην αυθεντική, στην original? Τι μαμά? Κατάλαβα. Συνήθως κάνουμε είτε σβήσιμο είτε τέριαγμα, καλύτερο στο χρώμα. Αν δεν μπορούμε να το πετύχουμε αυτό, θα κάνουμε το σβήσιμο, μία οφθαλμαπάτη στην ουσία, το οποίο θα φέρει ένα τέτοιο αποτέλεσμα που δεν θα βλέπεις τίποτα. Α, γίνεται αυτό δηλαδή? Γίνεται, ναι. Δεν θα το καταλάβει ο πελάτης με το γυμνό μάτι, αλλά εσύ θα το καταλάβεις που είσαι τεχνίτης? Αν το έχω κάνει σωστά, δεν θα το καταλάβω ούτε εγώ που έχω σταματήσει. Το ξέρω εγώ, γιατί εγώ το κάνω που έχω σταματήσει, το ξέρω. Αλλά δεν θα το καταλάβει κάποιος που έχω σταματήσει αν το κάνω σωστά. Πες μας ένα μυστικό της βαφής αυτοκινήτου που δεν το ξέρει ο απλός κόσμος, αλλά για ένα βαφέα είναι πάρα πολύ σημαντικό για το τελικό αποτέλεσμα.
ακόμη και το χάρτωμα του αυτοκινήτου, ώστε να μην πιάσει άχνα το υπόλοιπο αυτοκίνητο, να μην λερώσουμε δηλαδή το υπόλοιπο αυτοκίνητο, έχει τη σημασία του. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή, από το πώς θα πατήσει η ταινία εκεί που θα τη βάλεις, ώστε να μην φαίνεται μετά εκεί που σταμάτησες, όπως και το ότι την ώρα που θα το ξεμονώνεις, να μην αποκολληθούν κομμάτια χρώματος από πάνω από το χαρτί και κολλήσουν πάνω στην επιφάνεια που έχεις βάψει. Γιατί θα σου δημιουργήσει πρόβλημα και θα σου χαλάσει αυτό που έκανες. Θα πρέπει να το ξανακάνεις από την αρχή. Οπότε ακόμη και αυτό το στάδιο είναι σημαντικό. Μιλάμε για τέχνη εδώ, μιλάμε για λεπτοδουλειά. Λεπτομέρεια, έχει λεπτομέρεια. Πραγματικά. Οπότε, είσαι μέσα στο συνεργείο και κάνεις τη δουλειά σου και βάφεις τα αυτοκίνητα και προκύπτει και το TikTok. Ναι. Γιατί θεώρησες ότι ήθελες αυτή την τέχνη να την κάνεις γνωστή στην ανθρωπότητα? Ήθελα να δείξω τη δουλειά που κάνω, τις τεχνικές και τα υλικά που χρησιμοποιώ. Και το δικό σου προσωπικό ταπεραμέντο, Σίγουρα, να υποθέσω. Σίγουρα. Τι θα έλεγες λοιπόν σε έναν νέο που θέλει τώρα να είσαι, ένα παιδί που θα έρθει να σου πει πώς μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά και τι συμβουλή θα του έδινες? Θα πρέπει να την αγαπάει για να την κάνει. Αν δεν την αγαπάς, δεν την κάνει σωστά. Το κυριότερο για μένα. Μετά από εκεί και πέρα όλα μαθαίνονται, δεν είναι κάτι που δεν μαθαίνεις, αρκεί να έχεις όρεξη. Πολύ γενική η απάντηση και πολύ επίσης διπλωματική. Μία ειδική συμβουλή. Ξέρεις, κάθε ένας στο επάγγελμά του ξέρει τις λεπτομέρειες που μπορεί να... Θα πρέπει να προσέχει την κάθε λεπτομέρεια σε αυτό που κάνει. Θα πρέπει να την προσέχει τις οδηγίες της κάθε εταιρείας, του κάθε κατασκευαστή. Θα πρέπει να πηγαίνεις κατά γράμμα. Και να την είναι μερακλής και την προεργασία του. Πάρα πολύ, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η προεργασία στη βαφή. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι το α και το ω. Πάνω στην προεργασία σου θα ρίξεις τα υλικά που θα χρησιμοποιήσεις. Αν εσύ δεν το προσέξεις, όλα αυτά δεν θα πετύχουν. Θα φύγουν από πάνω. Την προεργασία, θα υπάρχουν αποκολλήσεις. Την αφαίρεση του χρώματος, το στοκάρισμα κτλ. Όπως μια γυναίκα, πίστεψέ με, το ίδιο πράγμα κάνουμε. Αφαίρεση χρώματος, μετά στοκάρουμε, ξέρεις, βάζουμε το αστάρι. Είναι η ίδια διαδικασία όπως και το γυναικείο μακιγιάζ. Το γεγονός ότι είσαι σε νησιωτικό μέρος, ναι, αλλάζει την προσέγγιση σου σε σχέση με τη βαφή? Δηλαδή, έχεις κάποιο άλλο είδος ανάγκες? Σίγουρα το ότι αυτό που θα θέλω και δεν θα υπάρχει στο νησί θα μπορώ να το έχω εκείνη την ώρα. Ενώ όταν είσαι στην στερεά Ελλάδα, μπορείς να πάρεις το αυτοκίνητό σου, να πας να το βρεις και να το ψάξεις. Θέμα προθεσμιών, logistics δηλαδή. Οκ, γι' αυτό το λόγο. Άλλο, δηλαδή οι καιρικές συνθήκες, η θάλασσα έχουν άλλες απαιτήσεις, χρώματος. Ναι, εννοείται ότι πρέπει να μπουν τα κατάλληλα υλικά, ώστε επειδή τα αυτοκίνητα εκτίθονται στην αλμύρα, στον ήλιο, στην υγρασία, στα νησιά έχει πολύ υγρασία, πρέπει να κάνεις ιδιαίτερη προσοχή στα υλικά που θα χρησιμοποιήσεις. Εκτός από αυτοκίνητα, βάφεις και μοτοσικλέτες. Ναι, πιο σπάνια όμως. Άλλα. Δηλαδή, ξέρω εγώ, είσαι ο βαφέας του νησιού. Αν η σκουπιδιάρα χαλάσει, τρακάρει, θα τη φτιάξεις? Ναι. Αν χρειαστεί. Ναι, αν χρειαστεί να το κάνουμε. Πόσα αυτοκίνητα έχεις φτιάξει μέχρι στιγμής? Δεν το έχω σκεφτεί, αλλά είναι πάρα πολλά. Είναι δεκάδες? Μπορεί και εκατοντάδες. Μπορεί και εκατοντάδες. Ναι. Από όλα αυτά, ναι, υπάρχει κάποιο που να θυμάσαι σαν ιστορία που να σου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και να σου είχε μείνει στο μυαλό? Βεβαίως. Ένα Jaguar. Είχε ένα ιδιαίτερο χρώμα. Είχε πρωτοβγεί τότε το χρώμα αυτό σε ένα καινούριο αυτοκίνητο της Jaguar. Ζητήσαμε την συνταγή από την εταιρεία που συνεργαζόμαστε και την εφαρμόσαμε πάνω σε αυτό το αυτοκίνητο. Και έδειξε πάρα πολύ ωραία το συγκεκριμένο χρώμα. Καλύτερα από πριν? Ναι, πιστεύω πως ναι. Πιστεύω πως ναι. Άρα ήσουν υπερήφανος για το αποτέλεσμα. Ναι. Καμία ιδιαίτερη ιστορία που έχεις να θυμάσαι που να αναρωτήθηκες τελικά? Έκανα καλά που έκανα αυτή τη δουλειά? Όχι, δεν έχω αναρωτηθεί ποτέ και δεν το έχω μετανιώσει και ποτέ. Την αγαπώ, γι' αυτό και το λόγο δεν το έχω νιώσει αυτό ποτέ να το κάνω. Επομένως, αν είχες τη δυνατότητα να φτιάξεις ένα καινούριο μοναδικό χρώμα, ναι, τι απόχρωση θα διάλεγες που να γράφει Καλλιοτζής και τι όνομα θα της έδινες? Όχι Καλλιοτζής. Όχι Καλλιοτζής, δεν της έδινα Καλλιοτζής. Επειδή το έχω σκεφτεί, το Vitalis, που βγαίνει από το Β στα λατινικά και η σημασία του είναι η ζωή, ο βίος και η ζήση. Η απόχρωσή του θα ήταν ένα φρέσκο πράσινο της Άνοιξης. Γιατί θεωρώ ότι το πράσινο, αν δεν υπήρχε γύρω μας, η ζωή μας θα ήταν μουντή. Και το βλέπεις το πράσινο δίπλα σου, γύρω σου, συνέχεια.
Οπότε εκπέμπει και ζωή όλο αυτό. Εξαιρετικά. Βιταλής, λοιπόν. Ναι. Το εισηγηθούμε. Λευτέρη, θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Θέλω να κάνουμε μια αντιστοιχία με χρώματα. Πες μου, τι χρώμα είναι το μέλλον σου? Κόκκινο. Γιατί? Το θεωρώ καυτό. Τι χρώμα είναι η δουλειά σου? Κόκκινο. Τη θεωρείς καυτή? Ναι. Αλήθεια, τι χρώμα είναι η δουλειά σου? Η δουλειά μου μπλε. Γαλήνια. Όπως η θάλασσα. Σωστά, που σε περιβάλλει. Έτσι. Τι χρώμα είναι το χόμπι σου, αν έχεις και δεν είναι η ίδια σου δουλειά? Η ίδια η δουλειά σου το χόμπι σου. Είναι. Μ' αρέσει πολύ. Ωραία. Έχεις χόμπι όμως άλλο εκτός από τη δουλειά σου? Έχω, μ' αρέσει τα παιχνίδια. Στον υπολογιστή. Gaming. Τι χρώμα λοιπόν έχει αυτό το χόμπι? Αυτό το χόμπι τι χρώμα θα μπορούσε να έχει? Μόβ. Που είναι βασικό κομμάτι των gamers. Και τι χρώμα έχει το αυτοκίνητό σου? Μπλε. Τι μπλε? Μεταλλικό ιριδίζουν. Φωτεινό, σκούρο. Σκούρο. Δηλαδή είσαι λίγο σκοτεινός τύπος σε ό,τι αφορά τις προτιμήσεις σου στα χρώματα. Ναι, μου αρέσει. Το σκούρο μου αρέσει. Ναι, εκτός από το μέλλον σου που είναι κόκκινο. Ναι. Το θεωρώ φωτιά. Επειδή είσαι Καυτό. γεμάτος πάθος για τη δουλειά. Ναι. Λευτέρη, εδώ είμαστε περικυκλωμένοι από 2.900 άγρια άλογα. Ποιο από αυτά τα αυτοκίνητα θα ήθελες να πάρεις και να φύγεις? Αυτό εδώ ταπεινό F8. Α, ναι, θέλεις δηλαδή τα 720 άλογα. Ναι. Δεν θα τα πάρεις, ωστόσο χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Μπορούμε να το θαυμάσουμε μετά, να βγάλουμε πολλές φωτογραφίες. Εννοείται. Και σε ευχαριστούμε που ήσουν εδώ. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν σε άλλο ένα επεισόδιο του Give It Life Color The Talk Show. Αν θέλετε περισσότερες ιστορίες με χρώμα, like, subscribe στο κανάλι μας, ακολουθήστε μας στα social media και θα σας δούμε στο επόμενο επεισόδιο με ακόμα περισσότερο χρώμα.